Γεια σας, καλώς ήρθατε στο House of Στέλιος. Είμαι ο Στέλιος και σήμερα δεν είμαι μόνος μου. Είμαι εδώ πέρα με τη Λίβια και την Μπέτη. Γεια σας! Γεια σας, κορίτσια. Έχουμε μαζευτεί εδώ σήμερα για να χρωματίσουμε κάποια στολίδια. Έχω φτιάξει, κορίτσια, εδώ κάποια στολίδια από πυλό. Ναι. Έχουμε pullover, Ναι. γάντι, μπάλα. Αυτό μπορείτε να το χρωματίσετε, ας πούμε, όπως θέλετε, σαν χριστουγεννιάτικη μπάλα, ας πούμε. Άρα είναι χριστουγεννιάτικο το κόνσεπτ. Σωστά, Λίβια. Το κόνσεπτ σήμερα είναι χριστουγεννιάτικο. Λοιπόν, έχουμε δώρο. Έχουμε χριστουγεννιάτικο δέντρο. Α, τέλειο. Εγώ θέλω δέντρο. Θέλω πραγματικά να δω ποιο θα επιλέξετε. Είμαι πολύ περίεργος να δω. Πότε πρόλαβε. Να κάνουμε ένα disclaimer ότι εγώ δεν μπορώ να ζωγραφίσω. Ωραία, δεν έχει καμία σημασία. Όλοι μπορούμε να ζωγραφίσουμε και να είμαστε δημιουργικοί με τον τρόπο μας. Να ρωτήσω κάτι, Ναι. δηλαδή αυτό το πινέλο είναι ιδανικό για να ζωγραφίσω. Αυτό, Λίβια, δεν είναι πινέλο. Είναι βούρτσα που καθαρίζουμε. Αλλά άμα θέλεις μπορείς να το χρησιμοποιήσεις και σαν πινέλο, γιατί η τέχνη δεν έχει όρια. Πινέλο. Ορίστε. Και έχουμε και το ζαχαρωτό. Α, εγώ θέλω ζαχαρωτό. Εδώ έχουμε τις παλέτες μας. Μπέτη, ποιο επέλεξες, δείξε την κάμερα. Α, ωραία, επέλεξες το στολίδι, την μπάλα. Πουλόβερ και Ζαχαρωτό. ζαχαρωτό. Και εγώ επέλεξα. Δώρο. Άντι. Δέντρο. Τέλεια. Και εγώ θα επιλέξω το σπιτάκι, το γάντι. Πάρε και ένα κύκλο έτσι για αλλαγή. Και ένα κύκλο. Να δούμε Ωραία. πώς θα... Όντως. Ωραία. Να πω τώρα εδώ πέρα σε αυτό το σημείο ότι επιτρέπεται να δούμε και inspiration posts στο Pinterest, στο Instagram, όπου θέλουμε. Πάλι καλά. Να διάσουμε εδώ τα χρώματα. Ναι, να καθαρίσουμε Να κιόλας. καθαρίσουμε λίγο, ναι, το χώρο. Εδώ. Πρώτα βάζετε χρώματα στα πιατάκια σας. Ό,τι χρώμα πιστεύετε ότι θα χρησιμοποιήσετε. Ωραία, εγώ θέλω κόκκινο βουργουνδίας και μπορντοροδοκόκκινο. Δεν έχω κάτι να σχολιάσω. Αυτό το αναμειγνύουμε με κάτι είναι έτοιμο. Κοίτα, γενικά είναι έτοιμα τα περισσότερα, αλλά μπορείς να κάνεις και ανάμειξη. Έχουμε κανένα γαλάζιο πιο γαλάζιο. Αυτό. Πιο ανοιχτό. Μπορείς να αναμίξεις με άσπρο, να το κάνεις πιο ανοιχτό. Μπράβο, καλή ιδέα. Και πράσινο φυσικά. Δεν υπάρχει χριστουγεννιάτικο χωρίς πράσινο. Έτσι. Ναι, αλλά εγώ θα ήθελα να παίξουμε και με λίγο διαφορετικά χρώματα. Νομίζω θα βάζα και αυτό το μπλε. Τέλειο αυτό, και εγώ το θέλω. Αυτό δεν είναι γαλάζιο. Γαλάζιο, ναι, ή τυρκουάζ. Τα ακριλικά, να ξέρετε, δεν θέλουν πολύ νερό γιατί γίνονται διάφανα. Εμείς θέλουμε έντονο χρώμα. Μήπως μου δώσεις πολύ εμένα. Συγγνώμη. Θα ήθελα να έχω άλλα άτομα στο τραπέζι. Ήρεμα, κορίτσια, μην τσακωθείτε τώρα στο βίντεο. Έτσι. Ήταν η πρώτη σου επιλογή τα κορίτσια για αυτό το βίντεο. Ήταν η πρώτη μου επιλογή, ναι. Θεωρώ ότι θα μπορούσαν να δώσουν πολύ καλό content σε αυτό το κανάλι, ώστε να έχουν λίγο προβολές. Παίρνουμε ένα πινέλο, ό,τι θέλει ο καθένας. Απίστευτο αυτό. Για. Μοβ. Α, ωραίο, ναι, Καλό είναι, ναι. Το χαρτί τι είναι. Σε αυτό αναμειγνύεις τα χρώματα και το στραγγίζεις, να μην έχει πολύ νερό. Μπέτς, πρώτη φορά ζωγραφίζεις. Ξεκάθαρα πιο ανταγωνιστική είναι η Μπέτη. Νομίζω φάνηκε ξεκάθαρα στο βίντεο. Δεν έχω κάτι να σχολιάσω. Μπέτη, πες μας, όταν ήσουν μικρή, Ναι. ζωγράφιζες? Όχι, παιδιά, δεν το. Ποτέ δεν είχε τύχει να ζωγραφίσεις κάποια στιγμή? Κάποια στιγμή φαντάζομαι σαν παιδί και εγώ φωτογράφησα. Τι σου άρεσε να ζωγραφίζεις όταν ζωγράφιζες? Φύση, ποτάμι. Ποτάμια, οκ. Εσένα, Λίβια, τι σου άρεσε να ζωγραφίζεις όταν ήσουν μικρή? Της Μπάρντι μου. Είχες βάρδι. Όχι. Δεν έχω κάτι να σχολιάσω. Σε ένα Στέλιο. είσαι και Εμένα μου άρεσε καλλιτέχνης. πολύ, από πολύ μικρός να ζωγραφίζω. Πάντα θυμάμαι τον εαυτό μου να ζωγραφίζει. Πορτρέτα, τοπία, οτιδήποτε. Παιδιά, εγώ τελείωσα. Ξεπλένουμε πάρα πολύ Τέλεια. καλά το πινέλο μας. Μπράβο, Μπέτη, δείξε την κάμερα. Κάτσε ρε εσύ τώρα. Πρώτον, βρίζεις πάρα πολύ, θα μας ρίξουν το βίντεο. Θα μας ρίξουν Θα μας ρίξουν το βίντεο. Δεν έχω κάτι να σχολιάσω. Είσαι αθυρόστομη, αυτό είσαι. Μαζευτήκαμε σήμερα εδώ. Μαζευτήκαμε σήμερα εδώ για να ζωγραφίσουμε.
Στέλιο, που είσαι? Πώς τα λες? Ντράπηκα. Ντράπηκα πάρα πολύ. Δεν Παιδιά, πειράζει. στο λίγη. Δεν θέλουμε να το δούμε, ρε εσύ. Ρε, αυτό είναι φούξ, ρε μαλάκα. Με Είμαστε έκανε σαμποτάζ, κριτικοί. είναι φούξ, αυτό δεν είναι κόκκινο. Αυτό είναι το κόκκινο, ρε, ποιο πήρες. Αυτό πήρα εγώ, το δικό μου. Αυτό είναι άλλο κόκκινο, αυτό είναι το σωστό κόκκινο. Αυτή τη στιγμή έχω νιώσει full ντροπή. Εσείς κορίτσια όταν ήσασταν μικρές κάνατε ζωγραφική. Όχι. Στο σχολείο. Τα καλλιτεχνικά ήταν ένα μάθημα που το αγνοούν όλοι πάρα πολύ. Είναι να γίνει μια παράσταση, είναι να γίνει παρέλαση, είναι κάτι να γίνει στο σχολείο. Θα πούν ωραία τι θα ακυρώσουμε. Θα ακυρώσουμε τη ζωγραφική, τη μουσική, τη γυμναστική για να κάνουμε π.χ. την πρόβα της παρέλασης. Ναι. Είναι πολύ κρίμα γιατί πιστεύω ότι η τέχνη έχει πολύ μεγάλη επίδραση στην ψυχολογία των παιδιών. Σίγουρα. Και των ανθρώπων γενικότερα. Κοίτα, βοηθάνε σίγουρα τα σχολεία, τα καλλιτεχνικά π.χ. που Ναι. έχω πάει εγώ. Ναι. Δεν ήθελα να σας το πω, έχω πάει καλλιτεχνικό σχολείο. Νομίζω φάνηκε ξεκάθαρα στο βίντεο. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Χάλασε η επάνδη, δηλαδή. Το όριξε, το έδειξε. Θες να περάσει από πάνω το μουσταρδί, από το κόκκινο. Ναι, από αυτό. Είναι ωραίο. Ναι, δεν είναι κύκλος όμως. Δεν έχει σημασία, μπορεί να είναι αυθαιρετικό. Παιδιά, αυτό το γάντι είναι το πιο άσχημο που πάω να κάνω. Λίβια, trust the process. Okay. Παιδιά, όταν γνώρισα την Πέτη, ξέρετε τι μου είχε πει? Τι? Ότι το δυνατό της σημείο είναι... Το δυνατό της στοιχείο είναι η επικοινωνία. Γιατί λες ψέματα στον εαυτό σου για να το πιστέψεις? Όχι, όντως το πιστεύω, ρε εσύ. Δεν έχω κάτι να σχολιάσω. Μήπως είναι η επικοινωνία σε κάποιες συγκεκριμένες, ας πούμε, περιστάσεις. Ναι, αυτό είναι. Εσένα, Στέλιο, ποιο πιστεύεις ότι είναι το δυνατό σου σημείο? Εμένα το δυνατό μου σημείο είναι σίγουρα η δημιουργικότητα. Τους τελευταίους 9 μήνες σε ακούω να λες ότι έχεις άλλο. Η αλήθεια είναι ότι έχω ένα art block. Ναι. Αλλά σε βάθος θεωρώ ότι έχω μια κλίση προς τη δημιουργικότητα. Είσαι δημιουργικός, με αυτό εκφράζεσαι. Ναι. Λοιπόν, εγώ θα το βάψω μόνο από τη μία πλευρά. Και αν αυτό το στολίδι μπει στο δέντρο, κατά λάθος γυρίσει από την άλλη και φανεί το από πίσω. Άλλες... Λοιπόν, Στέλιο, σήμερα, εγώ στο παλιό μου σπίτι είχα δέντρο, στολίδια και τα σχετικά. Ναι. Και τώρα σε αυτό το σπίτι νόμιζα ότι τα είχα στο πατάρι και ανεβαίνω σήμερα. Λοιπόν, για να βρω τα στολίδια. Μόνο τα στολίδια που δεν βρήκα. Βρήκα ένα ράντζο και μία σακούλα τζάμπο. Και λέω, ωραία, εδώ θα είναι τα στολίδια μου. Και ανοίγω και είχε κάτι βιβλία και τετράδια παιδιού. Αλφα δημοτικού. Και ανοίγω ένα τετράδιο και ήταν πάρα πολύ cringe. Διάβασες τι έγραφες όταν ήσουν μικρή. Δεν ήταν δικά μου. Αλήθεια. Αυτό σου λέω. Δεν είχα ανέβει ποτέ στο πατάρι τελείως. Μόνο μπροστά. Ό,τι βλέπεις, ρε παιδί μου, που δεν έχω και κάτι. Ναι. Και τύπου ανέβηκα κανονικά, μπήκα μέσα σήμερα. Και πίσω-πίσω, εκεί που είναι ο θερμοσύφωνας, είχε κάτι πράγματα. Και λέω, τι είναι αυτά? Τρόμαξα λίγο. Ρε, αυτό είναι πολύ χάλια και δεν θυμίζει Χριστούγεννα αυτό που έχω κάνει. Το κίτρινο δεν θυμίζει πολύ Χριστούγεννα, γιατί είναι πιο φωτεινό χρώμα, πιο καλοκαιρινό. Τι να το κάνω, κόκκινο? Κάντο ή κόκκινο ή πράσινο, σκούρο ή... και μπλε μπορείς, αυτό. Είδες όμως πόσο ευγενικός που είναι. Εγώ έχω πάρει ένα coloring book Ναι. και είχα κάνει μόνο μία ζωγραφιά. Ναι. Την είχα κάνει πάρα πολύ χάλια. Τύπου, όντως. Γιατί σας το είπα ότι δεν το έχω, όπως φαίνεται μέχρι τώρα. Έλα, ωραία είναι, γιατί. Εντάξει, δεν είναι το δυνατό μου στοιχείο. Εντάξει. Όχι σαν την Πέτη που λέει ότι είναι η επικοινωνία και δεν μιλάει. Δεν έχω κάτι να σχολιάσω. Το λέω στην Πέτη, ρε παιδί μου, ότι δεν είναι το δυνατό μου στοιχείο, αλλά το προσπάθησα και έχω κάνει αυτό. Της δείχνω, παιδιά, την ζωγραφιά και το βλέπει και μου λέει, είναι χάλια. Μπέτη, αλήθεια. Μαλάκα, ήρθα στα σκατώ. Γράψτε μας στα σχόλια. Εσείς προσβάλλετε έτσι, δηλαδή και όντως να μην σας αρέσει κάτι. Προφανώς σου είπα ότι είναι χάλια για να μου πεις ότι δεν είναι τόσο και να νιώσω καλύτερα. Είναι ωραίο να λέει το έργο μου χάλια. Το δικό της είναι χάλια. Λοιπόν, θα σας πω τώρα, εδώ υπάρχουν δύο πλευρές. Πες τις πλευρές. Να δώσω ποια είμαι. Απ' τη μία είναι η Λίβια, η οποία χαντακώνει το σχέδιό της πριν το δείξει, άρα έχει ήδη δημιουργήσει στον άλλον την πεποίθηση ότι είναι χάλια. Ναι. Και απ' την άλλη έχουμε την Μπέτη, που πατάει πάνω σε αυτή την πεποίθηση Ναι. για να πει ότι όντως είναι χάλια. Εσύ θα έλεγες είναι χάλια.
Εγώ δεν θα το έλεγα ποτέ. Μετά από αυτό το σχόλιο που μου έκανες, σκέφτηκα να μην ξαναπιάσω πινέλο ποτέ. Φίλες και φίλοι που τρώτε το σταφύλι, γιατί σας έχω δει, έγινε ένα διαλυματάκι. Έγινε κάτι πολύ σοβαρό στο διάλειμμα μας. Κατεβήκαμε κάτω, βρήκαμε μία άσχετη, άγνωστη, άστεγη. Τη ρωτήσαμε πώς τη λένε, μας είπε Δήμητρα και της λέμε Δήμητρα, το όνομά σου ταιριάζει τέλεια στο βίντεό μας. Ανέβα πάνω, την ταΐσαμε, την πλύναμε, γιατί είναι ή δεν είναι το βίντεό μας ο ορισμός των Χριστουγέννων, του πνεύματος των Χριστουγέννων. Δήμητρα, πες γεια. Πού είναι η κάμερα? Εκεί. Παιδιά, γεια σας. Καλώς ήρθες, Δήμητρα. Καλώς ήρθες. Η Δήμητρα, πλέον που είναι στα ζεστά, είπαμε μια δουλειά έχεις. Να βοηθήσεις στο περιεχόμενο του βίντεο. Δεν θα ζωγραφίσεις, αλλά θα κάνεις κάποιες ερωτήσεις. Τις ερωτήσεις έχουμε βρει. Όχι, είναι έκπληξη. Θα τις βρει η Δήμητρα. Η Δήμητρα. Λοιπόν, εγώ γενικά δεν βλέπω τέτοιου. Ναι. Δεν ξέρω καν τι είναι. Πώς να δεις, θα τα πει έξω ζεις. Ναι, αν μπορούσατε να διαγράψετε ένα κανάλι στο YouTube, ποιο θα ήταν αυτό? Έλα ρε εσύ τώρα αυτό. Δεν μου έρχεται κάποιο άλλο, συγγνώμη. Καλά, όταν είπα ότι θέλω να διαγραφεί το κανάλι του Στέλιου, δεν έκανα πλάκα. Παιδιά, ούτε εμένα μου έρχεται. Έλα! Κάποιο γενικά, ρε παιδί μου, μπορεί να μην βλέπετε ή στο κανάλι δεν υπάρχει. Εγώ θα διέγραφα ό,τι έχει να κάνει με gaming, σίγουρα. Δεν βλέπω, μου φαίνεται χάλια. Γιατί να το διαγράψω, επειδή δεν το βλέπεις. Ναι, για να υπάρξει χώρος για άλλο. Λοιπόν, θα βάλουμε κολλαούχου, γιατί το γκέσο δεν δούλεψε. Βάλεις αυτή τη μαλακία γιατί είναι για πέταμα που σου κάνω. Ωραία, θα δοκιμάσουμε στο σχέδιο της Μπέτς, το οποίο το θυσιάζει. Στην, Για να το δω και εγώ θα το θυσίαζα. Σας αρέσει όπως βγήκε. Σαν κουράδα είναι ρε μαλάκα. Στέλιο, περίμενα πολλά περισσότερα από σένα. Ούτε αυτή η δοκιμή βγήκε καλή. Γεια. Κολλαούχου. Βγήκε 3D όμως. Νομίζω ήρθε η ώρα να δείξουμε στα παιδιά τι φτιάξαμε. Ναι, είναι ακριβώς αυτή η ώρα. Η Μπέτη ακόμα γράφει. Έλα ρε Μπέτη, πόσα έχεις φτιάξει? Δεν είναι, ένα θυσίασα, έχω 4 τώρα. Η Μπέτη έχει φτιάξει 4 Καλά. στολίδια. Ενώ είπαμε 3, αλλά ήθελε 3. κάτι να κάνει που Έχει φτιάξει και ένα. Αφού είστε αργόστροφοι. Έχει φτιάξει 6 βασικά. Δείξτε το αυτό που έχει φτιάξει. Έχει φτιάξει αυτό. Α, ναι. Βασικά η Μπέτη θα τα δείξει. Αυτό το οποίο το πέρασα με κόλλα για να δούμε αν θα μπορέσει η κόλλα ας πούμε, να το κάνει λίγο πιο glossy, αλλά τελικά δεν πέτυχε. Το έκανε κλώση. Glossy. Δείξε μας Μπέτη τα Δεν στολίδια σου. στερνώσανε τώρα. Ας δείξουμε εμείς Τέλεια. Δείξε, ωραία, Λίβια, Θα δείξε τα δείξω στολίδια εγώ. σου. Ωραία. Πρώτη και καλύτερη. Πάμε. Πάμε. Έφτιαξα ένα χριστουγεννιάτικο δέντρο. Είναι χαρούμενο, γυρλάντες, λαμπιόνια. Τέλειο. Έφτιαξα ένα γάντι, το οποίο το έβαψα, το ξανάβαψα, δεν μου πέτυχε τόσο. Εντάξει, οκ, είναι και ανάποδο, γιατί από εδώ κρέμεται. Αποτυχία. Ναι. Αλλά το καλύτερο το άφησα για το τέλος, το δωράκι. Το δώρο είναι το καλύτερο. Δείξτε το. Είναι το καλύτερο, Δήμητρα. Μ' αρέσει πάρα Το πολύ. δωράκι αυτό, Μ' αρέσει πάρα πολύ το δώρο. σε ευχαριστώ, Στέλια. Πάμε να δούμε τώρα τα δικά μου σχέδια. Το πρώτο που έφτιαξε είναι αυτό το γάντι, το οποίο είναι ένα καρό γάντι. Απίστευτο. Γάντι φούρνου. Έχω βάλει και αυτό ασημή χρώμα. Πολύ Βλέπεις. ωραία. Ναι, βλέπεις πως γυαλίζει, Όντως. Έτσι. Λοιπόν, μετά είναι αυτό εδώ, το οποίο έτσι έβαλα αυτή τη βάση την ασημένια και από πάνω έβαλα κάποια έτσι φύλλα. Είναι λίγο πιο organic το σχέδιό μου. Ναι. Όχι, λίγο λευκό. Πολύ ωραίο. Εμένα αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Σ' να αρέσει? ξέρεις. Ναι. Μπορεί να μην θυμίζει τόσο Χριστούγεννα, αλλά πραγματικά είναι πολύ ωραίο. Θυμίζει Χριστούγεννα. Ναι, τι θα έλεγε η Μπέτη. Οι απόψεις δίστανται. Και πάμε στο τρίτο σχέδιο, το οποίο είναι αυτό το σπιτάκι. Το οποίο Μπορείς να το χαρίσεις στη Δήμητρα. έχει έτσι μία νοσταλγία, θα έλεγα. Το αισθάνθηκα. Αυτά είναι τα τρία Μπράβο, σχέδια. Στέλιο. 10 στα 10. Ευχαριστώ. Γιατί ήρθε Μπέτη, η ώρα. σειρά σου. Λοιπόν, έχω μια χριστουγεννιάτικη μπάλα εδώ. Επέλεξα αυτούς τους χρωματισμούς, πολύ ωραίοι. Κεραμιδί, σωστά. Όντως. Και μουσταρδί που ταιριάζουν full. Και λίγο Χριστούγεννο πράσινο. Είναι πιο υγιεινές οι αποχρώσεις. Ως συνήθως. Ως συνήθως, ναι. Μετά Και το outfit σου ταιριάζει με το outfit.
Όντως, μπορείς να το κρεμάσεις αυτό το outfit αν θες. Για σκουλαρίκι, ναι. Μετά ένα πουλόβερ ζιβάγκο κιόλας, με τα χριστουγεννιάτικα χρώματα. Εδώ Ωραίο. δεν μου βγήκε πολύ και αποφάσισα να το κάνω Να embrace. κάνεις μια τεχνοτροπία. Ναι, και να γίνει Μπράβο. όλο. Μετά έκανα αυτό το γάντι, πολύ κρύψτε το. ωραίο. Δήμητρα. Δεν είναι το καλύτερο. Εμένα μου αρέσει πολύ το δέντρο, πώς το Είναι έκανε το έτσι. δέντρο. Ναι. Πολύ πιο αφαιρετικό, minimal έτσι, κατάσταση. zigzag. Και έκανες και αυτή την τεχνοτροπία που σβήνεται κάπως. Ναι. Κάνεις και αυτή την τεχνοτροπία που Εντάξει, σβήνεται. παιδιά, sorry, μια μουτζούρα είναι. Μια μουτζούρα. Αυτό Όχι. είναι τέχνη, παιδιά. Είναι τεχνοτροπία. Εντάξει, Θεωρώ ότι είναι είναι μια ωραίο. τεχνοτροπία. Έλεος πια εδώ μέσα. Τι άλλο. Και χριστουγεννιάτικο Μετά δέντρο. εδώ άρχισα να βαριέμαι γιατί η υπόλοιπη ήταν πολύ αργόσχολη. Οπότε αποφάσισα να κάνω Αλλά κούκλα μου, δεν έκανες και κάτι. Μια μπάλα έκανες. παραπάνω στολίδια. Έκανα ένα χριστουγεννιάτικο δέντρο. Ναι, το δέντρο της Ομόνιας είναι αυτό. Και εδώ είναι ένα αυτό είναι πολύ ωραίο. τέτοιο που δεν έχει στεγνώσει. Αυτό Πολύ είναι ωραίο. πολύ όμορφο. Πολύ cute. Αυτό ξέρω που θα μπει. Πού? Παιδιά, πώς σας φάνηκε? Πάρα Ας πολύ ψηφίσει ο ωραία. κόσμος για το καλύτερο, Ας δεν ψηφίσει ο Ψηφίσει ο κόσμος κόσμος. Ποιο Εγώ ήταν το πιστεύω ότι καλύτερο? για το καλύτερο. κάπου εδώ βρίσκει. Λίβια, πού μπορεί να σε βρει ο κόσμος, αν θέλει? Δεν θέλω να με βρίσκουν στο διαδίκτυο, αλλά μπορείτε να στείλετε email στον House of Stelios και να κάνουμε collab. Μπέτη, πού μπορεί να σε βρει ο κόσμος, αν κάποιος θέλει να σε βρει? Εγώ σίγουρα δεν θέλω να με βρει. Ευχαριστούμε που μας κάλεσες. Να είστε Ευχαριστούμε καλά, και κορίτσια. εσάς, Ευχαριστώ γιατί πολύ. πραγματικά ένιωσα ότι υπάρχει κι άλλο άτομο εδώ, ενώ τη Δήμητρα. Ένα χειροκρότημα για την Ένα Δήμητρα. χειροκρότημα για τη Δήμητρα. Εμένα μπορείτε να μου βρείτε σε Instagram, Facebook ή TikTok. Κάντε like σε αυτό το βίντεο αν σας άρεσε, κάντε εγγραφή στο κανάλι μου για νέα βίντεο ζωγραφικής και θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας!